Γεια σας. Σήμερα θα δούμε τη Σοφία, τον πρώτο βοηθό για μαθητές για το μάθημα της έκθεσης την Τρίτη Λυκείου, για το μάθημα των Πανελληνίων. Είναι ένας βοηθός ο οποίος βοηθάει τους μαθητές να εξασκηθούν στα διάφορα είδη κειμένου και να αναπτύξουν το προσωπικό του στυλ. Πάμε να δούμε πώς δουλεύει. Μας ρωτάει το όνομά μας και σε ποιο είδος κειμένου θέλουμε να εξασκηθούμε. Δίνουμε την απάντηση που μας λένε βλάση και τα λοιπά και το τι θέλουμε να κάνουμε. Θέλουμε δηλαδή να λύσουμε, να μας βοηθήσει σε μία άσκηση. Ε, ωραία. Περιμένει να του δώσουμε το κείμενο. Βασικά η άσκηση αυτή έχει να κάνει με το πρώτο θέμα των Πανελληνίων του 2023 που μας δίνεται ένα κείμενο και δόθηκε στους μαθητές ένα κείμενο και θα έπρεπε να γράψουν μία περίληψη 60-70 λέξεων. Λοιπόν, να δούμε, λοιπόν, ωραία. Όπως βλέπετε δεν μας δίνει απάντηση απευθείας. Μας καθοδηγεί και μας λέει το πώς πρέπει να αντιμετωπίσουμε μια τέτοια άσκηση. Το ότι πρέπει δηλαδή να διαβάσουμε προσωπικά το κείμενο, να εντοπίσουμε τα κύρια στοιχεία και να γράψουμε τη σύνοψη, την περίληψη δηλαδή των 60-70 λέξεων. Ε, Όλα αυτά θα δείτε και παρακάτω έχουν να κάνουν με το προσωπικό στυλ του μαθητή. Δεν δίνει έτοιμη απάντηση από τα αρχεία που έχει αποθηκεύσει και τη θεωρία που έχει, γιατί σε αυτή ανατρέχει για να βρει απαντήσεις. Κάνει και αναπτύσσει, προσπαθεί δηλαδή να αναπτύξει και να διορθώσει το προσωπικό στυλ του κάθε μαθητή. Και όσο του γράφει ο μαθητής μάλλον, τόσο σιγά σιγά του δίνει και οδηγίες για να διορθώσει τυχόν λάθη που κάνει. Ε, τα αρχεία στα οποία ανατρέχει είναι αρχεία τα οποία έχουν να κάνουν με τη φιλοσοφία την οποία διδάσκει ο συγκεκριμένος καθηγητής. Δηλαδή έχουμε πάρει αρχεία από κάποιον συνάδελφο ο οποίος ακολουθεί μια θεωρία και κάποιες ασκήσεις, συν κάποια φιλοσοφία αξιολόγησης, η οποία είναι δοσμένη είτε από το Υπουργείο είτε από σεμινάρια που έχουν γίνει για τις αξιολογήσεις στο μάθημα της έκθεσης. Άρα, ε, από αυτά παίρνει απαντήσεις και δίνει στο μαθητή για το προσωπικό του, πάνω στο προσωπικό του στυλ. Του δώσαμε ήδη μία απάντηση. Στην απάντηση αυτή, όπως βλέπετε, κάνει διορθώσεις στη συγκεκριμένη απάντηση και γράφει ένα παράδειγμα για το πώς νομίζει ότι θα μπορούσε να γραφτεί πιο σύντομα, ε, να είναι πιο καθαρή η γλώσσα του κτλ. Ξαναλέω, δεν είμαι της ειδικότητας, αλλά οι συνάδελφοι που το έχουν δοκιμάσει μείνανε κατανθουσιασμένοι. Λοιπόν, βοηθάει, ξαναλέω, τον μαθητή. Εδώ, ας πούμε, δίνουμε άλλη μία απάντηση που βρήκαμε στο ίντερνετ για το συγκεκριμένο θέμα στις Πανελλήνιες και θα δείτε ότι πάλι κάνει βελτιώσεις, αλλά στη συγκεκριμένη απάντηση που του δώσαμε. Δεν φτιάχνει δικιά του παράγραφο στο για τη συγκεκριμένη απάντηση που δώσαμε. Δεν αλλάζει δηλαδή το στυλ της απάντησης. Έτσι. Με αποτέλεσμα αυτό να βοηθάει τους μαθητές σιγά σιγά να αναπτύσσουν και το λεξιλογιό τους και την φιλοσοφία γύρω από το πώς γράφουμε κάποια κείμενα. Λοιπόν, θα του δώσουμε άλλο ένα παράδειγμα για να καταλάβετε ότι παίρνει τα συγκεκριμένα κείμενα και διορθώνει τα συγκεκριμένα κείμενα που του δίνει ο μαθητής και του δίνει προτάσεις. Όπως είδατε στα πρώτα δύο κείμενα έκανε διορθώσεις. Στο τρίτο κείμενο το βρήκε καλύτερο. Πάλι έκανε όμως διορθώσεις τις οποίες πιστεύει η Σοφία ότι θα βελτιώσουν βάσει των οδηγιών που έχει την απόδοση.
Ωραία. Πάμε τώρα να βαθμολογήσουμε, τη ζητήσαμε να μας βαθμολογήσει και τις τρεις παραγράφους και τις τρεις απαντήσεις που τις δώσαμε για να δούμε ποια ήταν η καλύτερη απάντηση. Τις βαθμολόγησε με παρατηρήσεις βάσει των οδηγιών που έχει και τέλος τη ζητάμε να μας γράψει μία παράγραφο όπου νομίζει αυτή ότι θα πάρει άριστα το 20 δηλαδή. Μας έγραψε λοιπόν την παράγραφο, περιμένω τις παρατηρήσεις σας. Οτιδήποτε άλλο νομίζετε ότι μπορώ να δοκιμάσω, μπορείτε να στείλετε τα σχόλιά σας από κάτω ή κάποιο συγκεκριμένο κείμενο για να το δοκιμάσουμε και να μου πείτε την άποψή σας. Ευχαριστώ πολύ.